Και εσύ. Λοιπόν, Μανώλης Κονταρός. Βάζω μάλλον το... Βάλε Δημήτρη. Όμορφη παρέα και καλό κρασί, είσαι κοντά μας, κέρασε κι εσύ. Όμορφη παρέα και καλό κρασί, κάθισε κοντά μας, κέρασε κι εσύ. Εβίβα το καλό να τρως και βάλε τι κανά το μπρος. Εβίβα μας να λες κι εσύ και ξαναγέρνα μας ρακί. Το αφού δεν πίνει κι αφού δεν γερνά, η ζωή είναι λίγη και γοργό περνά. Το αφού δεν πίνει κι αφού δεν γερνά, η ζωή είναι λίγη και γοργό περνά. Να δώσ' του μια να πάει κάτω για να βρει κορμί το πάτο. Ξαναβάλε στο ποτήρι, κάνε μου το γατήρι. Είναι η κούπα η μονόπασα και δεν την αδειάζει με μια κατέβασα. Είναι η κούπα η μονοπάσα και δεν την αδειάζει με μια κατέβασα. Να δώσ' του μια να πάει κάτω για να βρει κορμί το πάτο. Σαν το ποτήρι κάνε μου το γατήρι. Ας την ανεβάσουμε στα επουράνια κι ας την κατεβάσουμε στα καταγδόνια. Ας την ανεβάσουμε στα επουράνια κι ας την κατεβάσουμε στα καταφωνία. Δώσ' του μια να πάει κάτω για να βρει κορμί το πάτο. Σαν βάλε στο ποτήρι κάνε μου το γατήρι. Είναι η κούπα η μονόπασα και δεν την αδειάζει με μια κατέβασα. Είναι η κούπα η μονοπάσα και δεν την αδειάζει με μια κατέβασα. Δώσ' του μια να πάει κάτω για να βρει κορμί το πάτο. Δώσ' του μια να πάει κάτω για να βρει κορμί το πάτο. Αυτό ήταν μια προθέρμανση και να σας πούμε ότι είναι μαζί μας και ο μουσικοχορευτικός σύλλογος Μεσαράς και ο Κωστής Μανιουδάκης από την Παταγωνία. Και θα γίνει σε λίγο... Νικόλα, να σου πω, τα παιδιά ήρθανε 5 η ώρα το πρωί με το καράβι για τα γενέθλιά σου. Το ξέρω, με συγκινήσαν πολύ. Από το Ζαρό, έτσι. Ζαρό σημαίνει δύναμη, Ζαρό σημαίνει κράτος. Το είπατε. Μ' αρέσει αυτή η μικρή κορέφτια που Πάρουμε από πετροκεφάλι. Δεν πειράζει όλα. Κοιτάξτε παιδιά ένα κοριτσάκι, δεν είναι απίστευτο, είσαι κούκλα, πώς σε λένε? Αχ, Αγγελική. Ξέρεις να χορεύεις κριτικά? Ναι. Μπράβο, θα μας βάλεις τα γυαλιά εσύ μου φαίνεται. Μπράβο. Να τη χαίρεστε. Ισιοδοπούλα. Είναι της μπάρας μου. Να τη χαίρεστε. Ελάτε βεβαίως. Εγώ θα σας πω μια ματινάδα. Ωραία. Όμορφος κόσμος το πρωί, 1000 φορές χαλάλι. Αξίζει ο κόσμος να θωρεί στο Μέγκα το κανάλι. Έτσι! Και με αυτή τη ματινάδα θα πάμε σε διαφημίσεις και μετά θα γίνει εδώ... Παραλήρημα! Και το έλα να δεις!